του γηπέδου αλλά και τους ανθρώπους της Κομοτηνής. Συνέχεια με τον Χριστού. Κυνηγάει την μπάλα ο Μίγκας. Βρίσκεται σε θέση βολής και ο Πανθρακικός ανοίγει το σκορ. Πανθρακικός Παναχαϊκή 1-0, όπως και στο ξεκίνημα του προηγούμενου αγώνα με τον Πλατανιά. Έτσι νωρίς στο τρίτο μόλις λεπτό προς τέταρτο ο Μίγκας βρέθηκε σε θέση βολής. Λάθος από την άμυνα της Παναχαϊκής και με ένα δεξί σουτ μονοκόμματο κεραυνοβόλησε τον Πουρί, κάνοντας το Πανθρακικός Παναχαϊκή 1-0. Εδώ ο σκόρερ, ο οποίος θα σπάζεται στους προπονητές στον πάγκο της ομάδας. Και πάλι εσείς εδώ έχετε τη δυνατότητα να δείτε πώς ξεφεύγει ο Μίγκας. Γίνεται το λάθος από την άμυνα, ο ένας άφησε για τον άλλον, στόπερ με τον αριστερό οπισθοφύλακα. Και πάλι εδώ από μια άλλη οπτική γωνία πώς θα ξεφύγει από τον Κιλιάρα η μονομαχία. Το γύρισμα του Κιλιάρα με το κεφάλι. Υποτίθεται ότι θα έπρεπε φυσιολογικά ο τερματοφύλακας να βγει να υποδεχτεί την μπάλα. Δεν